Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε στο στούντιο. Εγώ ευχαριστώ. Και θέλω λοιπόν να κουβεντιάσουμε μαζί για αυτό το θέμα, το οποίο και το ξέρουμε και δεν το ξέρουμε. Σίγουρα μας απασχολεί, διότι όλοι λίγο πολύ ασχολούμαστε με το ίντερνετ, με το διαδίκτυο. Όλοι οι Έλληνες πολίτες κάποια στιγμή στη ζωή τους έχουν πιάσει, έχουν μπει στο ίντερνετ, ίσως ενδεχομένως να έχουν όλοι κινητό. Θέλω λοιπόν να μας πείτε τι είναι η κυβερνοασφάλεια, γιατί μας αφορά όλους και ποιοι είναι οι βασικοί κίνδυνοι. Η κυβερνοασφάλεια είναι ένα αντικείμενο το οποίο ασχολείται με την εμπιστευτικότητα, την ακεραιότητα και τη διαθεσιμότητα των δεδομένων μας. Αρχίζει με ένα προσωπικό επίπεδο, το οποίο αφορά τις συσκευές μας, τα δεδομένα που έχουμε σπίτι, τις φωτογραφίες αν θέλετε, και πάει στο εταιρικό, στο επίπεδο της οικογένειας και όχι μόνο. Σε επίπεδο χώρας έχουμε την Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, μια σχετικά νεοσύστατη αρχή, η οποία... Μόλις ένα χρόνο μου είπατε ότι ιδρύθηκε. Ένα χρόνο, ναι. Πιο πριν ήταν η Γενική Διεύθυνση Κυβερνοασφάλειας. Με βάση τα πρότυπα τα ευρωπαϊκά αναβαθμίσαμε το ρόλο της Γενικής Διεύθυνσης σε Εθνική Αρχή. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να ακολουθήσουμε μια σειρά από γεγονότα και εξελίξεις σε ευρωπαϊκού και παγκόσμιου επίπεδου και επίσης να δούμε πώς θα διαφυλάξουμε όλα αυτά τα δεδομένα, είτε είναι προσωπικά, είτε είναι εταιρικά, είτε είναι αυτά που αφορούν τις κρίσιμες υποδομές. Πάμε λοιπόν να το δούμε, αφού το χαρίσετε πάρα πολύ ωραία, αφορά στο σπίτι μας, αφορά όμως και τη χώρα. Πάμε να δούμε για τους Έλληνες πολίτες. Ποιοι είναι οι κίνδυνοι που απειλούνται από το διαδίκτυο, από το ίντερνετ και ποιες είναι πώς μπορούν οι επιθέσεις να επηρεάσουν και τον απλό πολίτη, είτε από μια οικονομική απώλεια, είτε από εκλοπή ταυτότητας ή οτιδήποτε άλλο μας συμβεί στη ζωή μας. Για τον Έλληνα πολίτη και για κάθε πολίτη χώρας, δυτικού κόσμου, έχουμε αρχικά την προστασία των προσωπικών δεδομένων και όχι μόνο. Δηλαδή, αρχίζουμε με αυτή την εμπιστευτικότητα. Θέλουμε σε κάθε περίπτωση να ξέρουμε ποιοι έχουν πρόσβαση στα δεδομένα και να βεβαιωθούμε ότι είναι αυτοί που πρέπει να έχουν αυτή την πρόσβαση. Αρχίζουμε λοιπόν με το να σιγουρευτούμε ότι πρώτα απ' όλα μόνο εμείς έχουμε την πρόσβαση που χρειάζεται και μετά ανάλογα μπορεί να είναι μέλη της οικογένειάς μας ή ομόκεντροι κύκλοι που περιφέρονται γύρω από αυτή. Οι βασικές απειλές κυρίως αφορούν κακόβουλους οι οποίοι προσπαθούν να πάρουν αυτή την πρόσβαση υπό τον έλεγχό τους με σκοπό είτε να διαρρεύσουν αυτά τα δεδομένα είτε να μας εκβιάσουν σε μορφή λιτρισμικού, ζητώντας δηλαδή bitcoin, κάποιο άλλο κρυπτονόμισμα, έτσι ώστε να πάρουν κάποιο χρηματικό αντίτιμο και να μας δώσουν τα δεδομένα μας πίσω. Χάρη στην τεχνολογία τώρα, οι περισσότεροι από εμάς έχουμε στα κινητά μας και τις κάρτες ενδεχομένως και την ταυτότητά μας και το διαβατήριό μας και άλλα προσωπικά στοιχεία. Πόσο ασφαλές είναι αυτό, αφού το έχουμε περάσει όλα στο κινητό μας, να μην κάποιος με κακή πρόθεση ασφαλώς να θέλει να αρπάξει αυτά τα δεδομένα και πόσο, αν χάσουμε το κινητό μας, αυτό είναι ασφαλές να μην μας να τα κλέψουν και να τα αξιοποιήσουν μετά. Πολύ σωστά. Οπότε κάποτε είχαμε το κωδικό πρόσβασης και τον κωδικό του χρήστη. Τώρα πια έχουμε και άλλα μέτρα, κύριε Τασούλη. Έχουμε τον πολυπαραγωγικό τρόπο ταυτοποίησης. Αυτό το δεύτερο κωδικό που μας έρχεται όταν, για παράδειγμα, μπαίνουμε στα συστήματα τα οποία αφορούν τους τραπεζικούς μας λογαριασμούς εδώ στη χώρα μας. Αυτό μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε και στους λογαριασμούς email και στους λογαριασμούς social media, κοινωνικής δικτύωσης που έχουμε ανά τις πλατφόρμες που έχουμε πρόσβαση μέσω του κινητού μας. Οπότε υπάρχουν αυτά τα σημεία ελέγχου. Και αυτό είναι επαρκές. Αν κάνουμε αυτές τις κινήσεις, σημαίνει ότι είμαστε ασφαλείς και αν χάσουμε το κινητό ή αν κάποιος πάρει στα χέρια τους κωδικούς, είναι ασφαλές αυτό ότι δεν θα αξιοποιήσει με την κακή έννοια τα στοιχεία μας. Υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό ασφάλειας. Δηλαδή, οι κακόβουλοι πια θα πρέπει να αντιμετωπίσουν την κρυπτογράφηση του κινητού άμα το βρουν κλειδωμένο. Τώρα, να είμαστε και ειλικρινείς. Σε περίπτωση που εγώ και εσείς δεν βάλουμε κάποιο κωδικό πρόσβασης, είτε βιομετρικό είτε κάποιο άλλο στη συσκευή μας και χάσουμε τη συσκευή, κατά συνέπεια ο κακόβουλος θα έχει πρόσβαση σε αυτή. Πώς μπορεί να ενημερωθεί ο πολίτης και μάλιστα και η νέα γενιά, διότι καλός ή κακός, όλο και περισσότερα νέοι άνθρωποι και η ηλικία τους, ο μέσος όρος ηλικίας συνέχεια κατεβαίνει, πώς μπορούν τα παιδιά αυτά να εκπαιδευτούν, να ενημερωθούν για να προσέχουν και να αναγνωρίζουν τα ύποπτα email, τα ύποπτα μηνύματα και τα κακόβουλα links. Υπάρχουν μια σειρά από ιστότοποι. Δεν θέλω μόνο να αναφερθώ στην Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, το cyber.gov.gr. Υπάρχουν ιστότοποι που αφορούν επίσης νεότερα μέλη της οικογένειας, παιδιά διαφόρων ηλικιών και κυρίως και τους γονείς, όταν αυτά αφορούν την κοινωνική δικτύωση, έχουμε μια σειρά από μέτρα και κανόνες που θέλουμε να ακολουθήσουμε. Παράδειγμα, δεν δίνουμε πρόσβαση άμα δεν χρειάζεται.
Αυτό είναι μια αρχή της κυβερνοασφάλειας, την οποία εισάγουμε στα διάφορα επίπεδα που υπάρχουν. Και θέλω να σκεφτείτε λίγο την άμυνά μας στην ψηφιακή σαν ομόκεντρους κύκλους που προστατεύουν αυτά τα δεδομένα. Αυτά είναι τα σημεία ελέγχου που προσπαθούμε και εμείς να εισάγουμε ανά τη χώρα μας και για τους πολίτες. Συνεργάζεστε με το Υπουργείο Παιδείας ώστε να ενταχθούν κάποια μαθήματα, κάποια εκπαιδευτικά προγράμματα στα σχολεία για τους μικρούς μαθητές, ώστε να μπουν σε αυτή την κουλτούρα της κυβερνοασφάλειας? Και υπήρχαν αυτά τα εκπαιδευτικά προγράμματα και πιο πριν, να πούμε. Επίσης υπάρχει τώρα το GovWallet, υπάρχουν μια σειρά από γραμμές και υπηρεσίες υποστήριξης για μαθητές οι οποίοι είτε έχουν θέματα που αφορούν το cyberbullying, είτε έχουν θέματα το πώς χειρίζονται αυτά τα δεδομένα, είτε θέλουν να ρωτήσουν κάτι το οποίο ίσως να μην έχει φτάσει ακόμα στο στάδιο να είναι ένα ποινικό αδίκημα ή μια κατάσταση η οποία να θέλει ένα παραπάνω έλεγχο. Οπότε υπάρχουν μια σειρά από διάβλοι. Θα πρότεινα να αρχίσουν όλοι όσοι έχουν ένα ενδιαφέρον να κοιτάξουν τους ιστότοπους, είτε το δικό μας, είτε άλλων παρόμοιων υπηρεσιών, ως μια καλή αρχή. Η χρήση τώρα της τεχνητής νοημοσύνης είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, μας απασχολεί όλους. Η χρήση λοιπόν της τεχνητής νοημοσύνης από επιτεθέμενους για να δημιουργούν πιο πιστικά τα λεγόμενα phishing, που δεν ξέρω πώς είναι ο όρος στα ελληνικά. Πώς αντιμετωπίζετε, πώς έχει εισαχθεί αυτός ο όρος τώρα στη ζωή μας και τι σημαίνει αυτό ακριβώς? Ο όρος του phishing ή του ψαρώματος, υπάρχει και το phishing μέσω μηνυμάτων text, οπότε είναι SMS phishing, smishing. Χρησιμοποιούμε τους αγγλικούς όρους, διότι ακόμα δεν έχει ενταχθεί στην ελληνική ορολογία αυτή η όρη. Και πολλές φορές χάνουν στη μετάφραση, αν θέλετε, όπως η τεχνητή νοημοσύνη και το artificial intelligence. Οπότε εκεί πρέπει λίγο να είμαστε εμείς σε μια επαρρήγωση και να κοιτάμε ακριβώς ποια είναι η πιστότητα των μηνυμάτων που λαμβάνουμε και από ποιον. Πρέπει να είμαστε σε θέση να ανταπεξέλθουμε στο ποιος μας έχει στείλει αυτή την πληροφορία και το πιο σημαντικό απ' όλα, αν πραγματικά αναμένουμε αυτό το περίφημο δέμα ή αν έχουμε λάβει ένα μήνυμα για ένα δέμα το οποίο είναι ανύπαρκτο. Και πώς μπορούμε να το ελέγξουμε αυτό? Η αρχή λοιπόν του ελέγχου έχει να κάνει με τη διαδικασία που κοιτάμε το τεχνικό σημείο του URL, του συγκεκριμένου κώδικα που έχει αυτό το μήνυμα, έτσι, να δούμε πού μας παραπέμπει και ακριβώς αυτό που οδηγεί. Αν είναι κάτι κακόβουλο, δεν θα προέρχεται ούτε από τον ιστότοπο της ναυτεμπορικής, ούτε από τον ιστότοπο της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας. Οπότε πρέπει λίγο παραπάνω να κοιτάμε ενδελεχώς αυτά τα μηνύματα και σε καμία περίπτωση να μην προβαίνουμε στο περίφημο κλικ, έτσι, αν δεν χρειάζεται αυτό. Ναι, ακριβώς. Πάμε τώρα να μιλήσουμε λίγο πιο γενικά. Να μου πείτε λίγο για τον στρατηγικό ρόλο της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας, για τον ρόλο της διοίκησης και τον εθνικό ρόλο που επιτελεί μέσα από αυτό και στη χώρα μας. Χαρά μου. Η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, λοιπόν, ιδρύθηκε σε αυτή τη μορφή ως μια αναβάθμιση της Γενικής Διεύθυνσης Κυβερνοασφάλειας που είχαμε πιο πριν, πέρυσι. Υπήρχε ήδη η Γενική Διεύθυνση. Ακολουθώντας ευρωπαϊκά πρότυπα, λοιπόν, θεσμοθετήσαμε την Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας μέσα από τον νόμο 5086 του 2024 και επίσης δώσαμε μεγάλο βάρος και έμφαση στην υλοποίηση του νόμου 5160 του 2024 πάλι, που αφορά τις κρίσιμες υποδομές. Σκοπός μας, λοιπόν, είναι να αναβαθμίσουμε όσο γίνεται τη χώρα κάτω από αυτό το θεσμικό πλαίσιο και να την κάνουμε πιο ανθεκτική. Ποιες είναι οι κρίσιμες υποδομές, φαντάζομαι, τα Υπουργεία, η Βουλή? Πολύ καλή ερώτηση. Οπότε, κρίσιμες υποδομές ορίζονται αυτές οι οποίες ανά την Ευρώπη, ισχύει για όλες τις χώρες της Ευρώπης και όχι μόνο, μπορούν να επηρεάσουν τη ζωή και τη ροή ενός πολίτη. Παράδειγμα, η ίδρυυση, ως ένα παράδειγμα, ο ηλεκτρισμός. Και υπάρχουν και μια σειρά από άλλα παραδείγματα. Πρόσφατα είχαμε το παράδειγμα που αφορούσε τα αεροδρόμια, για παράδειγμα, ως κρίσιμη υποδομή. Και φυσικά υπάγονται σε αυτά και τα Υπουργεία και άλλες οντότητες. Επειδή αναφέρετε τα αεροδρόμια, θυμόμαστε όλοι πρόσφατα με το επεισόδιο που έγινε στο Μόναχο μέσα από drones. Δεν ξέρω αν υπάγεται σε εσάς αυτό όμως. Είχαμε εμπλοκή στο αεροδρόμιο, δεν μπορούσαν να απογειωθούν τα αεροπλάνα. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό, ειδικά για τα αεροδρόμια, γιατί επηρεάζονται εκατομμύρια, δισεκατομμύρια επιβάτες κάθε μέρα από αυτό? Πολύ σωστά. Αυτό δεν ήταν μια καθαρά επίθεση κυβερνοασφάλειας. Εκεί πέρα είχαμε κάποια drones, τα οποία απαγόρεψαν μετά τη δυνατότητα άλλων αεροπλάνων να απογειωθούν ή να προσγειωθούν από το συγκεκριμένο αεροδρόμιο. Οπότε, οι κρίσιμες υποδομές έχουν ιδιαίτερα μέτρα φύλαξης, όχι μόνο στην κυβερνοασφάλεια, αλλά και σε φυσικό επίπεδο. Αρχίζουν από την περίφραξη και πάνε μέχρι το ποιος κινείται γύρω από αυτούς τους εναέριους χώρους. Στα αεροδρόμια έχουμε και τις αρμόδιες αρχές, οι οποίες κοιτάνε συγκεκριμένα αυτό το τομέα.
Τα αεροδρόμια έχουν γίνει λιγότερο ασφαλή τώρα, θεωρούνται από τα πιο ασφαλή μέσα μεταφορά στον κόσμο ασφαλώς. Αλλά τώρα με τις επιθέσεις που γίνεται και με τους hackers, υπάρχει κάποιος λόγος ανησυχίας μερικές φορές? Κοιτάξτε, πάντα υπάρχει λόγος ανησυχίας, αλλά εκεί πέρα έχουμε διαφορετικά πολυεπίπεδα συστήματα με διαφορετικά σημεία ελέγχου. Να σας φέρω ένα παράδειγμα για τα αεροδρόμια. Τον προηγούμενο μήνα είχαμε την επίθεση η οποία αφορούσε τα αεροδρόμια και τα kiosk, τα terminal, έτσι ώστε που ελέγχουν το check-in των επιβατών. Ποτέ δεν επηρεάστηκε όμως ένας πύργος ελέγχου, ποτέ δεν επηρεάστηκε κάποιο κομμάτι το οποίο αφορούσε τα πιο κρίσιμα κομμάτια. Εκεί πέρα λοιπόν έχουμε βαθμίδες ασφάλειας και επίσης έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε το πόσο αυστηροί θα είμαστε όσον αφορά τα σημεία ελέγχου τα οποία θα έχουμε σε αυτές τις κρίσιμες και μη υποδομές. Πόσο εύκολη είναι η συνεργασία με τις άλλες χώρες? Και βέβαια υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει το ΝΑΤΟ. Πόσο εύκολη λοιπόν είναι η συνεργασία? Και η Ελλάδα πώς συνεργάζεται με τους άλλους οργανισμούς, με τους διεθνείς οργανισμούς και με τις άλλες χώρες πάνω σε αυτό? Καταρχήν, είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι έχουμε τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Κυβερνοασφάλειας, τον ΕΝΙΣΑ, εδώ στην Αθήνα, έτσι, αντιπροσωπεύοντας όλη την Ευρώπη και έχοντας το αρχηγείο του στο Χαλάνδρι. Είμαστε αρκετά τυχεροί σε αυτό. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο υπάρχει μια σειρά από οργανισμούς οι οποίοι θεσμοθετούν κυρίως το τεχνικό, το επιχειρησιακό και επίσης το πολιτικό κομμάτι αντίδρασης όσον αφορά το επίπεδο κυβερνοασφάλειας σε επιθέσεις που μπορούμε να δεχτούμε. Και να επισημάνω ότι υπάρχουν κλίμακες εκεί πέρα. Θα μας εξηγήσετε λίγο τι ακριβώς είναι αυτό και το ευρωπαϊκό αυτό το κέντρο στο Χαλάνδρι τι ακριβώς κάνει? Βέβαια. Οπότε ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Κυβερνοασφάλειας, ο ΕΝΙΣΑ, έχει την έδρα του εδώ στην Αθήνα και στην ουσία συντονίζει το αντικείμενο της κυβερνοασφάλειας ανά την Ευρώπη. Πώς δηλαδή, πρακτικά? Υπάρχουν μια σειρά από όχι μόνο working groups και από συγκεκριμένες, αν θέλετε, εναρκτήριες εισηγήσεις που κάνει, αλλά επίσης υπάρχουν μια σειρά από νόμους, directives και παρόμοιες θεσμοθετημένες λειτουργίες του οργανισμού, οι οποίες μετά εισάγονται στην νομοθεσία της χώρας μας. Να σας φέρω ένα παράδειγμα, χειροπιαστό. Ναι. Οπότε, αν δούμε για παράδειγμα την τελευταία οδηγία που εκδόθηκε σε ευρωπαϊκό επίπεδο, directive για κρίσιμες υποδομές, είναι η 1S2. Μην μπαίνοντας σε πολύ μεγάλη λεπτομέρεια, αυτό ήταν ένα κείμενο το οποίο δουλεύτηκε μαζί με τις άλλες χώρες κάτω από την αιγίδα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού και όχι μόνο, και η Ελλάδα ήταν κομμάτι αυτού. Όταν εκδόθηκε τελικά αυτό από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ως directive, έτσι, μας έδωσε τη δυνατότητα μετά να το υλοποιήσουμε στο δικό μας εθνικό νόμο. Οπότε αυτό είναι ένα παράδειγμα σε θεσμικό επίπεδο πώς υπάρχει αυτή η συνεργασία και πώς υλοποιείται, αν θέλετε, καθημερινά ανάμεσα στις ευρωπαϊκές χώρες και πώς συντονίζονται όλες αυτές από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Κυβερνοασφάλειας. Είναι ενιαία η γραμμή που ακολουθούν όλες οι χώρες, γιατί η απειλή είναι η ίδια, το ίντερνετ είναι διαδεδομένο παντού. Είναι η ίδια η πολιτική που ακολουθούν όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να αντιμετωπίσουν τις επιθέσεις από τον κυβερνοχώρο? Είναι ίδια, πολύ ωραία ερώτησή σας, είναι ίδια σε πολύ μεγάλο βαθμό ανάλογα του τι χρειάζεται κάθε χώρα. Η Ελλάδα βρίσκεται στο νότιο-ανατολικό κομμάτι της Ευρώπης, έχει συγκεκριμένη θέση και επίσης συγκεκριμένο πληθυσμό και δυνατότητες. Αντίστοιχα υπάρχουν άλλες χώρες, είτε πληθυσμιακά, είτε ανάλογα με το τι έχει αυτή η χώρα ως πρωτογενές ή άλλου είδους υπηρεσιών και προϊόντα που έχει. Τι ιδιαιτερότητες, για παράδειγμα, έχει η Ελλάδα που δεν έχει η Ελβετία, για παράδειγμα, που πρέπει να το λάβει πιο σοβαρά υπόψη ενδεχομένως η Ελλάδα και όχι η Ελβετία? Γιατί η Ελβετία μπορεί να έχει άλλα προβλήματα ή άλλα θέματα, ενώ εμείς πρέπει να εστιάσουμε κάπου αλλού. Ναι. Παράδειγμα, η Ελβετία έχει το χρηματοοικονομικό τομέα, ο οποίος είναι πάρα πολύ δυνατός στη χώρα αυτή και επίσης έχει συγκεκριμένους γείτονες που εμείς έχουμε λίγο μια διαφορετική σχέση γεωπολιτικά με το γείτονα χώρο ανά την Ελλάδα μας. Έτσι. Κατά συνέπεια πρέπει να εστιάσουμε λίγο διαφορετικά σε αυτά τα θέματα και να δούμε ακριβώς τις επιθέσεις που δεχόμαστε ή όχι στο θέμα της κυβερνοασφάλειας με βάση τα γεωπολιτικά και όχι μόνο φαινόμενα. Και επειδή αναφέρετε γεωπολιτικά και επειδή αναφέρετε τους γειτονές μας, ήθελα να σας ρωτήσω αν οι επιθέσεις από hackers από γειτονικές χώρες έχουν αυξηθεί το τελευταίο διάστημα, έχουν μειωθεί και τι είδους επιθέσεις γίνονται? Υπάρχουν μια σειρά από επιθέσεις, όχι μόνο από μια συγκεκριμένη χώρα, ανά τον κόσμο. Είναι πολύ δύσκολο επίσης στο αντικείμενο της κυβερνοασφάλειας να γνωρίσουμε ακριβώς από πού προέρχεται μια επίθεση. Δεν μπορούμε να εντοπίσουμε από ποια χώρα προέρχεται η επίθεση? Είναι αρκετά δύσκολο αυτό το κομμάτι. Και αν δούμε γιατί
Γιατί κυρίως οι hackers δεν γνωρίζουν σύνορα. Είναι πολύ εύκολο εγώ που βρίσκομαι εδώ σήμερα να έχω ακόμα και στο κινητό μου μια εφαρμογή που να δείχνει ότι βρίσκομαι σε μια άλλη χώρα της Ευρώπης ή του κόσμου. Αυτό λοιπόν κάνει τα πράγματα λίγο πιο δύσκολα, αλλά ταυτόχρονα οι άμυνές μας είναι οι ίδιες. Ανεξάρτητα λοιπόν από ποιος είναι ο κακόβουλος και από πού προέρχεται, ο σκοπός μας, και αυτό είναι κάτι το οποίο εστιάζουμε στην Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας, είναι όσο μπορούμε να αυξάνουμε τα σημεία ελέγχου ανεξάρτητα από τις δυνατότητες των κακόβουλων και ποιοι είναι οι γείτονές μας, έτσι. Με τα χρόνια έχει βελτιωθεί η δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε τις κακόβουλες επιθέσεις. Τώρα μου είπατε για παράδειγμα ότι σε αυτή τη φάση τώρα που βρισκόμαστε δυνατούμε να εντοπίσουμε από ποια χώρα προέρχεται η επίθεση των hackers. Πιστεύω ότι με την τεχνολογία και με το AI και με την πρόοδο που υπάρχει την τεχνολογική μπορούμε στο μέλλον μπορούμε να εντοπίζουμε την χώρα προέλευσης και ενδεχομένως και το σημείο όπου ο hacker έκανε την κακόβουλη επίθεση. Σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Και να σας πω ότι αυτό είναι ένας συνεχόμενος αγώνας εξέλιξης. Δηλαδή, τώρα που βλέπουμε την τεχνητή νοημοσύνη να έχει εισηχθεί τόσο στις ενέργειες των κακόβουλων, αλλά όσο και στις ενέργειες των αμυνόμενων, έχουμε τη δυνατότητα για πρώτη φορά να κάνουμε αναλύσεις οι οποίες να αφορούν δεδομένα τα οποία πιο πριν θα μας έπαιρνε πολύ παραπάνω χρόνο να αναλύσουμε. Πρακτικά αυτό μας δίνει κάποιες δυνατότητες που πριν δεν είχαμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να εφησυχαστούμε. Επίσης, για το παγκόσμιο θέμα που θίξατε πολύ σωστά, να πούμε ότι υπάρχουν τα κανάλια και οι διάβλοι να κινηθούμε είτε μέσω της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, είτε μέσω της Europol, είτε μέσω της Interpol, σε χώρες και να ζητήσουμε το λόγο, αν θέλετε, για κακόβουλες πράξεις που έχουμε την υπόνοια να οφείλονται εκτός συνόρων. Άρα μπορεί οι hackers να μην γνωρίζουν σύνορα, αλλά ταυτόχρονα και εμείς έχουμε εστιάσει στο να έχουμε ένα διεθνές δίκτυο το οποίο χρησιμοποιούμε εις όφελό μας να σταματήσουμε αυτές τις επιθέσεις. Η Europol και κάθε αρχή μπορεί να αντιμετωπίσει αν κάποιος πολίτης ή κάποιο κράτος πάει και στη Europol και πει ότι ναι, προέρχονται οι επιθέσεις από κάποιο άλλο κράτος, από κάποιους άλλους hackers, μπορούν να δικαιωθούν, υπάρχουν τα νομικά ερίσματα για να δικαιωθούν στο μέλλον είτε οι πολίτες είτε το κράτος ξεχωριστά. Βεβαίως, είναι μια αρκετά πολυσύνθετη διαδικασία, αλλά υπάρχει αυτή η διαδικασία και να πούμε ότι υπάρχουν εντάλματα συλλήψεως ανά τον κόσμο για hackers οι οποίοι δρούν κακόβουλα και θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Πώς εξελίχθηκε η Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας με τα χρόνια? Μας είπατε ότι υπαγόταν παλιά στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, τώρα καταλαβαίνουν πιο αυτόνομη λειτουργία του. Πώς έχει εξελιχθεί και τι ανάγκες έχουν υπάρξει τώρα που πρέπει να ληφθούν υπόψη? Αν δούμε την εξέλιξη της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας, ακολουθεί τα ευρωπαϊκά πρότυπα τα οποία έχουμε. Οπότε, ανά την Ευρώπη, με βάση τις οδηγίες που υπάρχουν, πρέπει να υπάρχει μία εθνική αρχή ως συντονιστική και όχι μόνο αρχή σε θέματα κυβερνοασφάλειας. Αυτό αρχίζει και πηγάζει από την ανάγκη να είμαστε σε θέση να ανταπεξέλθουμε στο ότι είναι ένα πολύ εξειδικευμένο αντικείμενο η κυβερνοασφάλεια. Οπότε, θέλουμε να έχουμε το ίδιο modus operandi ανεξαρτήτου χώρας Ευρώπης που βρισκόμεθα. Αυτή η εξέλιξη είναι φυσικό επακόλουθο της άμυνας που ακολουθούμε στο δίκτυο που χτίζεται απέναντι στους κακόβουλους. Θα υπάρχουν και επόμενα στάδια εξέλιξης, τα οποία ακολουθούν και πολλές φορές προτρέχουν την επόμενη τεχνολογία. Τώρα μιλήσατε για τεχνητή νοημοσύνη, σε μερικά χρόνια θα είναι κβαντικές τεχνολογίες και ούτω καθεξής. Και άπειρο, δεν υπάρχει τέλος στην τεχνολογία. Πιστεύετε ότι οι Έλληνες, τελευταία ερώτηση, ότι οι Έλληνες είναι αρκετά όριμοι και είναι αρκετά ψαγμένοι και υποψιασμένοι και κάνουν ό,τι πρέπει να κάνουν προκειμένου να διασφαλίσουν το απόρριτο των δεδομένων τους? Σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Μας αρέσει και λίγο η παραπληροφόρηση σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αλλά να πούμε ότι έχοντας ζήσει πολλά χρόνια στο εξωτερικό, αυτό το οποίο βρίσκω πολύ γνώριμο στην Ελλάδα είναι ότι το ελληνικό στοιχείο ψάχνει λίγο παραπάνω το θέμα. Δεν, αν θέλετε, κάνει κλικ απλά σε ένα link έτσι ώστε να δει τι υπάρχει πιο μετά. Περισσότερο εύκολα θα πει όχι και θα πει «μα γιατί το έχω λάβει αυτό». Μάλιστα. Κύριε Παυλόσογλου, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες που μας δώσατε. Ήταν πολύ χρήσιμες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.